Στο γέροντα, έτσι μία στο γένος ταρίου. Μέσα από την Βρώμα. Λοιπόν, και ήρθε να με εξομολογήσει. Ήμουνα άπειρος εγώ από καλογερική. Απλώς ήρθα να γίνω ιερέας, να γίνω κανονικά. Πήγα στην ενορία, με μέσα 15 παιδιά, γεννήκαμε όλοι οι ιερείς και μοναχοί και έγκαμοι και άγγελοι και δεσποζάδες και 15 γεννήκαμε. Λοιπόν, δεν ήξερα όμως καλά τι. Η ευλάβειά μου μεγάλη. Μπορεί να έχω αρετές, αλλά έχω πίστη προς τον Θεό. Το καυκάμαι. Λοιπόν, και μου λέει πάρε στην εξομολόγηση. Ο Γέροντας. Εγώ δεν ήξερα, πάτε φιλόθεο. Το μοναστήριο θα μου, πού να ξέρω εγώ. Δεν ήξερα πολλά πράγματα. Είσαι υπερήφανος? Όχι, Γέροντα. Δεν είσαι υπερήφανος? Όχι, δεν σκέπτομαι να έχω κάνει τίποτα, να έχω υπερηφάνεια. Δεν έχεις υπερηφάνεια? Όχι. Αυτό που είναι υπερηφάνεια. Περηφάνεια αυτό είναι? Τότε δεν το ξαναλέω. Δεν το ξαναλέω. Καταλάβουμε ότι είχα αγνία. Τι ηλικία είσαι τότε? 15. Λοιπόν, δεν το ξαναλέω. Να σας πω και κάτι άλλο, Γέροντα, λέω. Εγώ έφτιαγα το σπίτι μου με την αγκαλιά της μάνας μου και μέσα από 17 αδέρφια που είμαστε. Και άκουσα λοιπόν και έφυγα και πήγα στο μοναστήρι. Από την ημέρα που ήρθα στο μοναστήρι, Γέροντα, από την ημέρα που ήρθα, Γέροντα, στο μοναστήρι, πότε κοιλιά μου, πότε διάρκεια, πότε πόνο στην καρδιά, πότε κατούργημα πάνω από τα. Πόσο δουλειά θα κάνω τώρα, θα με διώξουν, θα τρώω τσάμπα φαγητό. Πώς να φύγω μετά να πάω στη μάνα μου που έφυγα? Γιατί είναι ο Θεός άδικος έτσι? Πάω για καλόγερος τώρα δηλαδή την πιάνει έκανα. Εγώ το αφιερώσα τα νιάτα μου, Γέροντα. Γιατί δεν με προσέχει? Θα με γέλασε, λέει. Να σου πω, μου λέει, δόκιμε. Μήπως νομίζεις ότι ο Θεός έχει ανάγκη για τα νιάτα σου, την ηλικία σου μικρή και από την ομορφιά σου? Δεν έχει. Θέλει την ομορφιά της ψυχής σου. Και ξέρεις κάτι λέει? Ο Θεός έτσι επισκέπτεται. Ο Κύριος έρχεται έτσι. Ούτε για παράσιμο να σου βάλει, ούτε για δόξα να σου δώσει, ούτε για χρήμα να σου δώσει, τίποτα. Έρχεται με δοκιμασίες να δεις αντέχεις δοκιμασίες ή όχι. Αν λοιπόν και εσύ δεν αντέχεις, δεν το θες να έρχεται, διώχτωνε. Σκέφτηκα και λέω, α έτσι, όχι, τότε κοροϊδεύομαι εγώ να τον διώξω αυτό. Ό,τι μου στείλαν θα το δέχομαι. Το καταλάβατε? Ο πατήρ Φιλόθεος ο Ζερβάκος ήταν ένας Άγιος άνθρωπος. Το γνώρισατε, Γέροντα? Προλάβατε, το γνώρισατε? Όχι. Αγία ψυχή. Γιατί ήμουν ακόμη, δεν έβγαινα έξω. Το 80 κοιμήθηκα, 8 Μαΐου. 8 Μαΐου. Το 80 κοιμήθηκα, τότε ήμουν διάγος εγώ. Α, δεν βγαίνετε από τη Φιλοθέου έξω. Και ξέρετε, τον ευλογούμε πάρα πολύ. Είναι Άγιος Γέροντα. Ναι, όταν αρρώστησα εγώ με τον καρκίνο και μου δώσανε 2,5 μήνες ζωή, και μας ανταφιά μου όλα, εντάξει, τον τάφο μου όλα αυτά, πήγα εξομολογήθηκα στον πατέρα Σίμωνο. Τον τυφλό, τον Αρβανίτη. Δεν είναι όλα ακόμα, μου λέει. Το γράφει στο βιβλίο του μέσα. Ναι. Εντάξει λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, και γυρίζω από το μεταξάτο αντικαρκινικό, ότι 2,5 μήνες ζωή μου, τα έφτιαξα αυτά, την προετοιμασία μου, άφησε παρακαλά το Χριστό, την Παναγία και τον Άγιο Νεκτάρ και όλους τους Αγίους. Λοιπόν, όταν γύρισα, μου λέει είναι ο κόρος, κυρία Σοφία. Κυρία Σοφία. Ζει τώρα αυτή η κυρία, είναι απέναντι στο σπίτι. Έχει κοιμηθεί. Λοιπόν, η Ελένη ζει, η κυρία Σοφία πέθανε. Ναι, η Ελένη ζει, η Κιτράκη, ναι. Λοιπόν, ήταν και αυτή μαζί, η Κιτράκη. Ναι. Αγιογράφος. Έχουν αγιογραφήσει στον Άγιο Νεκτάριο εδώ το. Λοιπόν, και λέω 2,5 μήνες ζωή έχω. Φεύγω, κυρία Σοφία μου. Και χτυπάει το τηλέφωνο. Το σηκώνει το τηλέφωνο. Ακούω που λέει, όχι, όχι, είναι καλά, ξέρω τι είναι, τον περιμένουν να πεθάνει. Είπε στο τηλέφωνο. Τι ήτανε?
τηλεφώνημα από την Πάρο. Ο πατήρ Ζερβάκος ήταν τιμοθάνατος και είχε τυφλωθεί στο τέλος. Ψυχοραγεί, Ο Γέροντας. ναι, μπαίνει και βγαίνει έξω. Οι μοναχές τον περιμένουν. Σε μια στιγμή δίπλα είχε μια πολυθρόνα σε σλόν, δηλαδή μια ξύλινη με το μουσαμά. Μπαίνει και βγαίνει, τι εννοείται, Γέροντα? Τον παρακολουθούν, θα πεθάνει, θα κοιμηθεί. Ναι. Τον προσέχουν. Ναι. Του βγάλουν τα σάλια, ξέρω τι θα είναι. Παίρνει τηλέφωνο υπομειγμένο από εκεί πέρα και τι γίνεται, λέει. Ο πατήρ Νεκτάριος είναι καλά? Οι Φιλοθέοι τότε ήταν. Ναι. Ποιος πατήρ Νεκτάριος, λέει? Ο πατήρ Νεκτάριος, ναι. Όχι. Τον περιμένουν να πεθάνει, λέει. Είναι έτοιμος να πεθάνει. Πω. Όταν λοιπόν ήταν με το ρόγχο ο γέροντας, ακούν οι μοναχές, μία-δύο, δεν ξέρω πόσα μέσα κεχουμένοι. Δεν με έβλεπε. Εδώ στην Πολυθρόνα, αυτό δεν έβλεπε την Πολυθρόνα. Ίσως και αν το ήξερα ότι είχε μια τέτοια Πολυθρόνα. Μην έρθει να καθίσει κανείς, γιατί θα έρθει να καθίσει ο Άγιος Νεκτάριος τώρα. Έχει πάει στον Πάτερ Νεκτάριο στο Λαύριο που πεθαίνει και μετά από εκεί θα έρθει εδώ να με δει εμένα. Πω Χριστέ. Είπαν οι μοναχές. Φαίνεται είναι από το που πεθαίνει και παρολογία, ας πούμε, ξέρω τι. Μα δεν παίρνουν τηλέφωνο στην καμάρια στο Λαύριο του Πάτερ Νεκτάριο. Πάει και έτσι είπε, ναι, τον περιμένω πεθάνει. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ο Άγιος Νεκτάριος ήρθε εδώ, όπως θα ξέρετε έχει περάσει η Αγιουτάρη, τον κύριο Πάτησε από κάτω ήταν. Ήρθε ο Αγιουτάρη, 3 άτομα τον είδαμε. Δεν το ξέρετε αυτό? Βέβαια. Πότε έγινε, ποια είναι Δεν το γνωρίζετε? Γέροντα. Είχα ακούσει, Το 80. Θα μας τα πει τώρα όλο ο Γέροντας. Το 80. Και πραγματικά λοιπόν, Έχει τα γελάκια του ο Γέροντας. μετά από αυτό λοιπόν που πήραμε το τηλέφωνο, ανοίγει η πόρτα, είμαστε υπόγειο. Ήταν για πύρο η εκκλησία. Κυρία Σοφία, λέω στην κόρο, εγώ δεν μπορώ να σηκωθώ, σε ένα ράτζο ήμουνα. Γιατί το στήθος μου εδώ είχε μια τρύπα και έτρεχε πιο καίμα, είχε μαμάκια και πέρα. Δεν μπορώ. Πάει και ανοίγει την πόρτα και ακούω, ο Πάτερ Νεκτάριος είναι εδώ? Όχι. Είναι άλλος στο σπίτι με γρήμη, είπε ψέματα. Έτσι είμαι χάρια, κίτρινος. Να φωνάξουμε τον ιερέα, τον Πάτερ, γελάσουμε το Αγίου Κωνσταντίνου, τις ενορίες. Όχι, δεν πειράζει. Ακούω εγώ τη φωνή. Είμαι σε ένα μικρό γραφιάκι κάτω που έχουμε, ξέρεις. Δεν ξέρω. Είχε μια κοκκινή σακά και τον κοίταγα. Πήγε στην ωραία πύλη κάτω, έχουμε πανεκκλήσιο. Έκανε το σημείο του Σαββού, υπόκριση, προσκυνεί το Κύριο, την Παναγία και τον Τίμιο Πρόδρομο. Τον Άγιο Νεκτάριο δεν πήγε. Λέω δεν ξέρω. Ο Άγιος Νεκτάριος τώρα, Έρχεσαι και καλή Ανάσταση, λέει. Με Ζορδάκος, με δασάκι, καλοπρός, λίγα γεννάκια που είχε εδώ πέρα. Σαν και εσάς ήταν ο ίδιος. Λοιπόν, έφυγε. Έρχεται φουριόζο και φουριάμενη με ουρκόρισα. Πάτερ μου, αυτός ο παππούλης που ήρθε μοιάζει η ίδια εικόνα που έχουμε. Έχει το διάβολο και μου λέει, στο λέει να σε παρηγορήσει έτσι, να σε ενθαρρύνει. Λέω κύριε Σοφία, σε ευχαριστώ που μου παραστέκεις σαν τη μάνα μου, διότι η μάνα μου έχει πεθάνει. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα θάψω και τα 2 μου παιδιά. Μου λέει, αν σας λέω ψέματα, θα σας παρηγορήσω. Πήγαινε φέτοτα. Πήγαν να τον βρουν. Πέφυγε. Εγώ κατεβαίνω τρία σκαλάκια, μπαίνω στο ιερό που έχω ένα μεγάλο πελώριο σταυρό, τον οποίο παίρνω κάθε Μεγάλη Παρασκευή στον νόμο και κάνουμε περιφορά έξω, κάνουμε απ' έξω αποκαθήλωση. Εκεί που είδαμε για το που είπατε ότι είναι. Και πάω λοιπόν και του λέω, Χριστέ μου σε παρακαλώ τούτη τη στιγμή ή πάρε με ή κάνουμε καλά, δεν αντέχω τους πόνους. Κοίτα το στήθος μου πως είναι, τρέχει πιο και με βγάζεις εδώ και μπαμπάκια. Μου είπα, πάρε με του λέει. Ακούω λοιπόν, είναι ο κόρ και μου λέει, Πάτερ, ο Κύριος ήρθε. Κύριος εις είναι. Βγαίνω σιγά σιγά, δεν μπορούσα να περπατήσω κιόλας.
Πήγαινα έτσι, πόνο και εδώ. Πάω κοντά, έτσι τόσο. Πάνω του φίλου στο χέρι, μου το πέταξε στο χέρι. Ποιος ήταν? Ο Άγιος Νεκτάριος. Μου πέταξε στο χέρι έτσι, δεν ήθελε. Μου παίρνει το χέρι, μου το φυλάει. Τι περίεργο πράγμα είναι αυτό. Τι να κάνω. Αν είναι ο Άγιος Νεκτάριος, πρέπει να είναι οστά. Σάρκα δεν πρέπει να είναι. Πώς είναι η σάρκα, που έχει πεθάνει, έγινε οστά. Πώς θα είναι. Τι να κάνω τώρα εγώ εδώ. Πού να ξέρω εγώ τι πραγματικά είναι άειλος ή αν είναι σάρκα. Αμέσως, γιατί ο πνιγμένος από τα μαλλιά πιάνεται. Πάω κοντά γέροντά μου και του χαϊδεύω το προσωπάκι. Και του λέω, γεροντάκο μου, γεροντάκο μου, το προσωπάκι σου μοιάζει η ίδια εικόνα του Αγίου Νεκταρίου. Ναι ή όχι. Μόλις το πήγε εγώ, του πιάνω τα χέρια μου έτσι, τις βοήθειες και λέει, δεν σ' αφήνω να φύγεις, του λέω. Έχω καρκίνο, θα πεθάνω. Μάνα δεν έχω, να κλάψω, ας πει, κάνει καλά το παιδί μου. Βοήθησέ με, του λέω. Σταύρωσέ με, σε παρακαλώ. Με σταύρωσε και είπε δύο λόγια, δεν θυμάμαι τι είπε. Μετά ανοίγει την αγκαλιά του και μας πάρετε δεξιά και αριστερά. Παίρνω θάρρος εγώ που μ' αγκάλιασε και αμέσως λοιπόν πάω να τον αγκαλιάσω εγώ. Όταν τον έπιασα, έπιασα σάρκα. Όχι άλλο. Καταλάβατε. Και αφού μ' αγκαλιάσει, δεν νιώθω το σώμα του, μ' αγκαλιάσει και μας πάσει και εδώ. Παίρνω και εγώ θάρρος που μ' αγκάλιασε, θα τον αγκαλιάσω κι εγώ. Πάλι λοιπόν θα τον αγκαλιάσω κι εγώ. Όπως θες ήταν. Βάλω τα χέρια μου και πιάνω έτσι και τα χέρια ήρθαν πίσω. Έγινε άειλος. Ό,τι είχα τη σκέψη μου εγώ, πανερώθηκε εκεί. Το καταλάβετε γέροντα. Α, λέω, αυτός. Μη φύγει σε παρακαλώ. Πες μου να ναι ή όχι, αν θα πεθάνω θα ζήσω. Δεν θα με νοιάξει. Είναι δοκιμασία. Εύχεσαι καλή Ανάσταση. Μα δεν βγαίνει τίποτα άλλο αυτό που μου λέει. Θέλει να περάσει πιο μέσα, έχουμε αγιαλίψαν πριν. Δεν πειράζει, πίστης. Και προχωρεί και πάει. Είμαστε 3 άτομα. Προχωρεί, έχω μερικά κοιμήλια δικά του, έχω τη ζώνη του, έχω τα γελάκια το του, γονάτι του, τα γελάκια του κλπ. Όλα αυτά. Ένα μπαστούνάκι. Πάει λοιπόν, ό,τι έβλεπε, προσκύνησε ο Άγιος, ό,τι έβλεπε εκεί. Όταν δικό του προχωρούσε. Φτάνει σε ένα σημείο που είναι τα γυαλάκια του. Κάθε εκεί βγάζει ένα ζεύγο γυαλάκια όπως είναι αυτά μέσα. Ένα αυτή, ο σκελετός μέχρι εδώ, άλλο δεύτερο αυτή δεν είχε, και ένα γέννη. Οι 3 που είμαστε κοντά έτσι ακριβώς, αυτά από μέσα. Πού τα βρήκε λέει, δεν είναι. Τι μου λέει. Πάει πιο κάτω, έχω μια εικόνα με το σκουπάκι του Αγίου Νεκταρίου, την οποία την έφτιαξε ο ανιψιός του, Αναστάσιος Κεφαλάς, που πέθανε πρόσφατα με λίγα χρόνια. Και όταν την έφερε την άψε εδώ, δεν ήμουν εγώ, την παράδειγμα είναι ο κόρησα. Του λέω, γέροντα, εγώ ζήτησα αφορμή να δω, είναι. Αυτός είναι. Αυτή η εικόνα τη ζωγράφησε ο ανιψιός του Αγίου Νεκταρίου, Αναστάσιος Κεφαλάς. Τον βάφτισε ο Άγιος και του έδωσε και το όνομά του. Δεν κοιτάει όμως καθόλου, το κεφάλι κάτω. Ω, τι κάνει το παιδί μου, καλά είναι. Καλά είναι, ψέμα του λέω. Δεν τον είδα εγώ. Ήρθε στο Παρίσι, γύρισε. Μάλιστα. Είναι στη ζωή, μάλιστα. Πόσο χαίρομαι που λέτε για το παιδί μου αυτό. Τα ακούτε. Αυτός πάει. Θα μου πεις γέροντα, ναι ή όχι θα πεθάνω ή θα ζήσω. Είναι δοκιμασία. Έψηκα να σου, πού πας μέχρι τη ζωή και να θα φάω γαμπό, πασχαλινό. Όχι. Προχωράει, φεύγει σιγά σιγά. Κρίμα, φεύγετε του το γέροντα. Κρίμα, σας αγαπάω από 15 χρονό παιδί, λέω. Θυμάσαι, λέω. Που όταν ήρθα 15 χρονό παιδί που με έβαλε μάλλον σε κουρίο για να μην γίνω παπάς, να μην μάθω γράμματα. Και ήρθα και δεν σε πίστευα, δεν σε έβλεπα μόνο με τα μαύρα, με το πανουκαλίμαχο και με το εγκόλπιό σου. Και εγώ θα σε δω με ρούχα χρωματιστά. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν μου ήρθα και σε παρακάλεσα να γίνω πάλι και να μου πεις ναι ή όχι. Και μου πεις από τον τάφο θα γίνεις και θα πάρεις και το όνομά μου. Ναι ή όχι. Γιατί δεν μου λες τώρα αυτό το πράγμα. Πες μου ναι ή όχι, να ξέρω τι μαστώ. Είναι δοκιμασία.
Παίρνεις, κρίμα που σ' αγάπησα τόσο πολύ. Κρίμα που σ' αγάπησα που μην μιλάς έτσι. Πες μου σε παρακαλώ. Να αφήσεις παραπονεμένο. Τώρα έχουν για να κλάψει, να σου πει κάνε καλά το παιδί μου. Γυρίζει πίσω και πάει στην εικόνα του. Σου μίγει τις δύο παλάμες. Σκύβει το κεφαλάκι του και λέει, από εκεί που έλεγε Πάτερ Νεκτάριο στην Νεοκόρυφη. Ω παιδί μου Νεκτάριε, μη στενοχωρήσει. Είναι δοκιμασία. Θα γίνεις καλά. Θα γίνει το θαύμα και θα ακουστήσεις όλο τον κόσμο. Και μ' άφησε να ζήσω 27 ολόκληρα χρόνια. Πόσο ετών ήσασταν γέροντα? Τώρα είμαι 77. Πόσα, έξω 27. 50. Ναι, 50 χρόνια. 50 χρόνια. Εδώ. Και ζω. Όσο είμαι εγώ. Έτσι. Αυτά είναι. Πες μας πώς περνάει η προσευχή μας. Γιατί όταν έφυγα από εδώ να πάω στο νοσοκομείο που με πήρανε, ήρθα Μητροπολίτης, ονομάρισε λοιπά, και πήρα σε ένα τσαντάκι εγώ τα σαβανά μου που είχα πάρει. Λέω, εγώ μπορεί να μην παντρευτεί να ανοίξω οικογένεια, να έχω παιδιά. Δίπλα λοιπόν στο φέρετρό μου δεν θα είναι παπαδιά, δεν ήμουν κοσμικός και τα παιδιά μου να με κλάψουνε. Έχω όμως χιλιάδες πνευματικά παιδιά. Πρέπει να ετοιμαστώ. Πάω στον Εργολάβο και Βιών, στον Πειραιά, στον Κόβα. Και πάω εκεί. Τον Χρήστο, πεθαίνω. Γιατί πάτε Νεκτάρι, έτσι και έτσι. Σώπε δεν σε αφήνω άλλη. Όχι. Σάψε μου, σε παρακαλώ, του λέω. Ένα φέρετρο. Και από πάνω βάλεις ένα τζάμι. Γιατί θέλω τα πνευματικά μου παιδιά να με αποχαιρετήσουν. Βάλτε το τζάμι, να μην φοβούνται μήπως κολλήσουν που έχω καρκίνο. Θέλω να περάσουν από κοντά μου τα παιδιά αυτά, γιατί αγάπησα τον κόσμο πολύ από μικρό παιδί. Να με αποχαιρετήσουν. Το φτιάξαμε. Και όταν πήγα να φύγω, πήγα. Σε πάνω μια κουβέρτα και μια φορελού. Και έχω φτιάξει σπίτι ιερός, αλλά δεν θέλω πολύ πιένεση. Λοιπόν, και λέω τώρα εγώ, ποτέ δεν κοιτάξα τον Πάτερ Νεκτάριο. Πάντα με σεισμένα παπούτσια, με σεισμένα δάσα. Ούτε κοιτάω πολλές φορές να κάνω πάγο. Ούτε να πάω, ούτε να κοιμηθώ γέλο. Τίποτα από αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό καμιά φορά κοιμάμαι και σιγαρέτα. Ογιάζω. Λοιπόν, όχι το κάνω για άσκηση. Λοιπόν, αλλά στο φέρετρό μου μέσα, διότι αν είχα οικογένεια θα μου το τιμάζαν αυτοί που είναι στο γραβό όμορφα. Και τα παίρνω και τα αγόρασα όλα όμορφα. Και τα έχω τσαντάκι. Πάω να φύγω από το νοσοκομείο. Το παιδί σου φεύγει τώρα. Σε παρακαλώ, έλα μαζί μου. Δεν έχω μάνα και πατέρα. Τα περισσότερα δεν έχουν πεθάνει. Άλλωστε είσαι υποχρεωμένος, σου δουλεύω μέρα νύχτα εγώ εδώ. Έλα μαζί μου, να. Πήρα και τα σάβανά μου. Σε παρακαλώ, θέλω να πάω και να γυρίσω πίσω. Θα γυρίσω οπωσδήποτε πίσω. Όχι με την νεκροπόρα και με το φέρετρο, αλλά με τα ίδια πόδια μου. Και άμα γυρίσω με τα ίδια πόδια μου, θα ζητιανέψω να σου κάνω να σημαίνει από την εικόνα σου όπως την έφτιαξα. Και έφυγα. Μεγάλη διαδικασία, κόβω πολλά βέβαια από το ιστορικό αυτό. Με πήγαν εκεί, ο διευθυντής τότε ήταν ένας Παπακοσταντίνου Άγγελος, ο οποίος ανήκε στον κύκλο της ζωής, ζωικός. Του λέει ο δεσπότης μας ο Αγαθόνικος, κύριε Γενικέ, προσέξτε τον Αρχιμανδρίτη, πείτε στους καθηγητάς να τον προσέξουν, θα κλάψουν πολλά, πάρα πολλοί κόσμος, χείρες, ορφανόρφα, ανθρωπία, φυλακισμένοι, τους βοηθάει οικογένειες. Σε παρακαλώ, βοηθήστε, χαμογέλασε. Γιατί χαμογελάτε, κύριε Γενικέ, μέσα σε τόσο πόνο. Εγώ εκτιμώ και σέβομαι το Ράσο, σεβασμιώζε του λέει. Αλλά δεν ανάγκη εσύ να παρακαλέσετε εμένα και εγώ να παρακαλέσω τους καθηγητάς. Γιατί?
Γιατί οι δυο τους θα έχουν τακτοποίηση. Μπορεί να πείτε ποιοι είναι οι δύο. Ο Άγιος Νεκτάριος με τον Πάτερ Νεκτάριο. Πήρα θάρρος εγώ, άσε που μου βγάλανε ταράσα, μου βάλανε μια κελεμπία εκεί πέρα, μια αποκαμίσα, σε ένα καροτσάκι, κάτι μικροεξετάσεις εκεί, κάτι εκεί και κατευθείαν επάνω στο καροτσάκι, στο φορείο και πήγαινα για τη μεγάλη πόρτα του χειρουργείου. Έμπαινα για ζωντανός και δεν ήξερα να βγω ζωντανός, πεθαμένος. Πραγματικά λοιπόν οι νοσοκόμοι μέτρα έχανε. Με παιδιά, να σας πω κάτι, μέτρα έχετε. Μέσα από το ράσο φορά είμαι άνθρωπος σαν και εσάς και εγώ. Αλλά ήθελα να χέρι. Το σφίξω τόσο δυνατά, το φιλήσω. Ποιο χέρι, το δικό μας, όχι. Της μάνας, πού είναι η μάνα σου. Η μάνα μου είναι στον ουρανό, έχει πεθάνει. Και ήθελα να είχα το χέρι της, να πάρω την ευχή της. Έλα πέρα, θα συζητάμε τώρα, πάμε. Με βάλανε στο χειρουργό τραπέζι. Ο καρκίνος που ήταν γέροντα? Σε πνεύμονα. Πνεύμονας. Με βάζουν λοιπόν στο χειρουργικό τραπέζι. Ήρθαν 3 καθηγητές. Εγώ λέω στον άλλο, δεν βάζω χέρι, θα μας πεθάνει στο χέρι μας. Είσαστε και αδύναμος πολύ, καχυκτικός. Λέει άλλος όχι, και ο 3. Και πήρε καθώς στον τοίχο απέναντι. Εγώ κρύωνα εκεί πέρα. Πάνω στο τραπέζι γυμνός τώρα. Κοιτάω παίρνω μια εικόνα του Χριστού. Χριστέ μου, βοήθησέ με, λέω. Πω, δεν έχω καλό δικό μου να διαφερθεί, με έχουν εδώ πέρα γυμνό και αυτά. Ανοίγει η πόρτα του χειρουργείου και μπαίνει ένας κύριος, ο οποίος έρχεται από την Αμερική να κάνει μια επέμβαση σε ένα μπελάκι του. Και λέει στους καθηγητές, κύριοι συνάδελφοι, τελειώστε τον πάτε να κάνω και από το χειρουργείο του πελάτου μου, να φύγω γιατί έχω βίζα να φύγω με το αεροπλάνο. Λέει, εμείς δεν βάζω, θα μας πεθάνει στο χέρι. Δώστε εμένα και άμα είναι τυχερό, θα μου πεθάνει. Και πραγματικά λοιπόν, δώσαμε. Είδε τις εξετάσεις, όλα αυτά, με κοίτασαν, εντάξει. Λέει λοιπόν στον αναισθησιολόγο, νάρκος ήταν, λέει. Αυτός με την παρέα με τους 3 πάλι, γιατρός του νοσοκομείου. Πάτε, δώσ' την ευχή σου, εγώ θα σε ναρκώσω τώρα. Αν πάθεις κάτι, μην βαρυγομίσει η ψυχή σου, γιατί έχω ένα 5χρονο όμορφο παιδάκι, θα μην πάσει, όχι, κάνε τη δουλειά σου. Μέτρα μέχρι το 10. Εγώ δεν θα σου μετρήσω μέχρι το 10 να δεις αν ναρκωθώ να κοιμηθώ. Έχω δικό μου καθηγητή και θα τον φωνάξω τώρα. Λέω στην εικόνα που έχει στο μέσο χειρουργείο, Χριστέ μου σε παρακαλώ, κάνω μια τελευταία χάρη, στείλε μου την ψυχή του Αγίου Νεκταρίου εδώ. Πες του ποιος είμαι εγώ, το γνωρίζω από 15 χρονών, που τον παρεκάσα να μου πει αν θα γίνω πάλι ή όχι. Πες του να έρθει σε παρακαλώ. Αγία Νεκτάριε, όταν θα έρθεις, μην έρθεις μόνος σου. Πέρασε από τον Άδη και βγάλε την ψυχή της μάνας μου και φέρει κοντά στο παιδί της για να βοηθήσει η ψυχή της μητέρας μου στη δικιά σου ψυχή, να σε παρακαλέσει να τη σώσει το παιδί της. Και εκεί ναρκώθηκα. Αισθάνομαι ένα απαλό χάδι. Μάνα εσύ σε ευχαριστώ που ήρθες τόσο γρήγορα. Αυτό το χάδι που μου δίνεις μοιάζει πολύ σαν και αυτό το χάδι όταν μ' είχες μωρό στην αγκαλιά σου και με φύλαζες με το στήθος σου, σε ευχαριστώ. Ακούω μια γεροντική φωνή και μου λέει, παιδί μου, εγώ δεν είμαι η μητέρα σου, είμαι ο Άγιος Νεκτάριος. Και τώρα κατέβηκα το θρόνο του Θεού και σου φέρω το ευχάριστο μήνυμα. Δεν θα αφήσουμε να σε χειρίσουμε. Θα γίνεις καλά, θα γίνει το θαύμα και θα πεις όλο τον κόσμο. Και εκεί ναρκώθηκα. Και όταν ξύπνησα, ψαυνόμουν με έναν ορό στο χέρι που μου είχαν ανοίξει. Και εκείνη τη στιγμή πραγματικά λοιπόν ήρθαν καθηγητές κοντά μου. Μην ανησυχείς, μην ψάχνεις άδικα. Τον Άγιο που τόσο εσύ φώνας να σε βοηθήσει, δεν μας άφησε να σε χειρίσουμε.
πάρ' το φάκελο με την γνωμάτευση και θα ζεις πολλά χρόνια και να παρακαλείς τον Άγιο να μας δίνει και εμάς καλές διαγνώσεις να κάνουμε στους αρρώστους. Ξύπνα καλά και να πας πίσω στην εκκλησία σου να τη χτίσεις. Τις γάζες που είχατε έτρεχαν και αίμα και πίον, είπατε. Ακόμα έτρεχε πίο. Πίον, ναι, πίον. Από το στήθη, από το στήθη. Είναι φαρμακοποιός, τη γνωρίζω. Στο στήθο θέλω. Μεγάλη τρύπα και Όπως είχε κάνει μετάσταση. Είχε κάνει μετάσταση εδώ πέρα. Λοιπόν, και τώρα ακόμα είναι μια μικρή κρυπούλα με ένα μαυράκι ακόμα βέβαια έχει, αλλά είναι τόσο νυχτήκα. Και πραγματικά λοιπόν ξύπνησα καλά και ήρθαμε και ευχαριστήσαμε τον Άγιο Νεκτάριο και του έδωσα το δίπλωμα που μου έδωσε χωρίς την εικόνα του μέσα. Γέροντα, είπατε προηγουμένως, πώς πρέπει να κάνουμε προσευχή στον Κύριό μας. Ναι. Πέστε μας τα λόγια αυτά. Γιατί... Δύο λόγια. Κοιτάξτε, δύο λόγια να πούμε. Η πολλή ώρα της προσευχής καλή είναι, αλλά εκείνη που είναι πραγματική, εκείνη τη στιγμή κλείς τα μάτια σου και έχεις τα μάτια σου το σταυρό που είναι σταυρωμένος ο Κύριος και πες του Κύριο. Δύο λόγια. Θεέ μου βοήθαμε, τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τον κόσμο, και ότι έχω κάποια ανάγκη. Δώσε. Πώς πρέπει να γίνεται. Για να ακουστεί η προσευχή μας, πώς πρέπει να γίνεται. Αυτό είναι. Χωρίς συμφέρον, ο πόνος θα νερώνει την πίστη αν είναι καθαρή. Βοήθα, πώς έχουμε κάποια άλλη. Βοήθαμε Θεέ μου, σε παρακαλώ. Κάθε βλέπουμε ότι πνιγόμαστε. Αυτή είναι η πίστη. Δηλαδή, κοιτάξτε ότι οι άνθρωποι τι επιστήμη μπορεί να βοηθήσει. Μόνο ο Θεός μπορεί, που είναι παντοδύναμος. Βοήθαμε. Σε παρακαλώ Κύριε. Εκεί τη στιγμή για ένα δευτερόλεπτο είναι η πίστη. Δεν είναι ότι κάνουμε όλη την προσευχή και πέρα για ώρα ολόκληρη και διαβάζουμε και κάνουμε. Είναι η πίστη αφόρμητη όταν πραγματικά αμέσως στον πόνο πάνω. Εκεί έχει την πίστη. Λέμε ότι δεν μπορεί κανείς να με βοηθήσει εμένα. Μόνο ο Θεός. Σε παρακαλώ βοηθάμε. Τρέχουνε καταρχήν ο κόσμος στις μάγισσες, στους μάγους, τρέχουν στους γιατρούς. Γιατί δεν μας πρώτα στο Θεό. Γιατί δεν γονατίζεις στον Θεό να τον παρακαλέσεις. Γιατί δεν μας πρώτα και πας τελευταία. Γιατί βλέπεις ότι σηκώνουν όλα αυτοί ψηλά τα χέρια. Και δεν υπάρχει τίποτα θεραπεία να σου δώσει. Και πας σε αυτόν που είναι ο δημιουργός σου και του ζητάς. Το πιστεύεις ότι μπορεί να σου δώσει. Το πιστεύεις και αγωνείς. Άλλο που δεν σου δώσει τον παρακαλέσεις, μη θυμώσουν τον Θεό και τα βάζεις με τον Θεό. Γιατί δεν μπορεί να στο δώσει ο Θεός όταν δεν είναι για το καλό σου. Μην λυπηθείς όταν δεν στο δώσει, τον παρακαλέσεις. Δεν είναι δυνατό λοιπόν ένα παιδί να ζητάει στον πατέρα ψωμί και ο πατέρας να είναι τόσο κακορίζικος και αντί να του δώσει ψωμί να του δώσει πέτρα. Ο επίγειος πατέρας, πόσο μόνο ο οργάνος πατέρας. Ξέρει τι κάνει. Γεννηθεί το θρυμά του. Η δοκιμασία. Γεννηθεί το θρυμά σου. Εσύ ξέρει γιατί μου το έδωσες. Έπρεπε να μου το δώσεις. Περιμένω την απάντησή σου. Δεν ήταν καλό μου. Ας μου το δώσει και ας πάθω κακό. Και ας είναι κακό. Και ας είναι να μείνει για μένα καλό αυτό που θα μου δώσει. Και όταν έρχεται πραγματικά μία γυναίκα και κλαίει ένα ολόκληρο χρόνο εδώ να της δώσει ο Θεός ένα παιδί και της το δίνει, ζηλεύει την άλλη γειτόνισσα που ακούει το παιδί μαμά να φωνάζει και κλαίει και οδύρεται, έλα για νεκτάρι και ένα χρόνο και στο τέλος πάτε γιατί δεν μου το δίνει. Εγώ δεν ξέρω. Ξέρω ότι ο Θεός είναι έσπλαχνος και γνωρίζει τα πάντα. Μπορεί να μην για το καλό σου. Μπορεί να μην σε άξια να αναστήσεις παιδί. Μπορεί να σου έρθει κάποια πικρία στη ζωή με το παιδί σου. Να μην βγει καλό, χαρτοπαίχτης, χαϊσοπότης, κλέπτης, ξέρω τι κλπ. Ξέρει ο Θεός. Άστα, αφού δεν το δίνει, δεν θέλει να σε επικράνει ο Θεός. Όχι, ό,τι μου συμβεί θα τα περάσω. Κακορίζικος να είναι, κλέπτης, ό,τι είναι, εγώ θέλω μόνο να ακούσω μητέρα του παιδί. Εγώ δεν θα χαρώ άμα στο δώσει ο Θεός. Γιατί για να αργεί να στο δώσει, δεν στο δίνει γιατί κάτι ξέρει. Όχι, να μην το δώσει. Άγια Νεκτάριο, αφού ζητάει το παιδί, δώσε ένα παιδάκι μου Άγια Νεκτάριο. Μην κάνεις τζικουνιές του γιο. Δώστε Και δίνει δύο. Εγώ σε παρακάλεσα να δώσει του αδερφού μου την κόρη ένα παιδάκι και για να με ευχαριστήσει που σου δουλεύω εδώ, αντί για ένα, δώσει τρία. Και να δώσει και να κουράζει την ανιψιά μου. Τρία. Δώσε ένα, δώσε μου και σε αυτήν εδώ πέρα. Και μέσα ενδιαφέρουσε. Πάτερ μου η προσευχή σου. Όχι.
Εμένα η προσευχή με έγινα χρόνο, βεβαίως ο Θεός, εγώ δεν χαίρομαι για αυτό που έλαβε στο παιδί. Το τι είναι ο Θεός, εγώ δεν είμαι καλή γνώση. Ό,τι να μου τύχει θα τα υποστώ. Και σηκώνεται, τεφερόθηκε ένα αγοράκι, χαρά, όλα αυτά, ξέρω τι, το παιδό, σαρνίσαμε, ξέρω τι, μεγαλώνει σιγά σιγά, αρχίζει να περπατάει καλά, η νονάτα του πήρε ένα άλλο παιδάκι, αρχίζει να είναι σκάνδαλο το παιδί, να μην αφήνει ούτε ποτήρια πάνω, ούτε πιάτα, να τα πετάει, να τόνει, νευρικό, ξέρω τι, και αρχίζει τον. Αν θεμάσαι και να θυμάται την ώρα μου τόσο Άγιος Νεκτάριος στο παιδί, και τι. Έχει πάτε, δεν στο είπα εγώ τι λέω. Ορίστε, δεν είσαι άξιο να άρχισε το παιδί. Εσύ το έχεις κάνει τρέλο το παιδί σου. Λοιπόν, όχι, ο Χάρη το πάρει, αυτοκίνητο το κόψει, να σκοτωθεί, να μου το φέρνει κομμάτι σε εντόν και αυτά. Μη λες τέτοια πράγματα, έτσι ακούει ο διάβολος και μετά ο Θεός, γι' αυτό δεν το έδωσε, έτσι λέω. Όχι, όχι. Και περνάει από κάτω από τις Ευαγγελιστίες που πάμε στην Ευαγγελίστρια. Δεν είσαι καλά και κατεβαίνει κάτω. Τη φορά που κατεβήκαμε, πανεβήκαμε κάτω. Ναι. Κατεβαίνει από κάτω. Στο Παπασταυρόπουλο, το σπίτι. Με το ποδηλατάκι του και είναι ένα φορτηγό και πάει από κάτω στο φορτηγό και σκοτώθηκε το παιδί. Ηλικία, πόσο ήταν η ηλικία? Μικρό, και πραγματικά λοιπόν μετά έχετε πάρει πάτη. Ο Θεός σου έδειξε σημείο, δεν ήσουν άξια για το παιδί και έπασε όλα τα πράγματα. Να, λοιπόν, δεν είπες κομμάτια σε εντόνι, στο πέραν το παιδί σου. Σκοτώθηκε. Ναι, σκοτώθηκε, το παιδί μετάκι, και από κάτω στο φορτηγό. Λοιπόν, ξέρει ο Θεός τι κάνει. Μπορεί να ζητάμε. Άμα για το καλό μας δεν με πειράζει. Τι δεν σε πειράζει, θα σε πειράξει. Ξέρει τι καρδιά στο δίνει. Χαίροντα, η προσευχή μας είναι χλιαρή πολύ, για διάφοροι. Κοιτάξτε, μόνοι μας πιστεύουμε, αλλά δεν τηρούμε την πίστη μας. Δεν τηρούμε, ας πούμε, την αμοιβαία υπόσχεση που πρέπει να έχουμε στον Θεό. Δεν τηρούμε κάτι που να το πω διαφορετικά, εμπιστοσύνη στον Θεό. Άστε την εμπιστοσύνη στον Θεό, χριστιανέ μου. Άστε, τι λέει. Λέει να πάθει εκείνο, καρκίνο να βγάλει, σκοτωθήκαν, κάνουν τούτο εκείνο, αυτοί με τσακωθήκαν, πήρε το χωράτσο μου, πήρε το ένα χώμα, μαλώνει με το άλλο χώμα. Χωματέλοι δεν είμαστε. Και μαλώνει με το χώμα, από εκεί μέσα θα πεις πάλι. Από εκεί ήσουν και βγήκες και θα πας μέσα εκεί στο χώμα πάλι. Ας την εμπιστευτείς στο Θεό. Ας το Θεό και ξέρει. Μην καταργέσαι. Μην παρηγουμάς στο Θεό. Ξέρει θα κάνει εκείνος. Εγώ εσύ που είσαι εχθρός μου, μου κάνεις κακό, δεν θέλω να πάθεις κακό. Από μέσα είσαι σκορμένος. Δεν ξέρω τι θα κάνει εκείνος. Σε πάνω. Να μην καταργιόμαστε. Μην καταράστε. Δεν πρέπει να καταργιόμαστε. Και μη ομιλείτε. Μήτε τον νου με τη γη. Να μην ορκιζόμαστε. Αυτός που ορκίζει είναι ψεύτης. Δεν επιτρέπεται να ορκιζόμαστε. Ούτε στο όνομα του Θεού, ούτε και στην ύλη και τίποτα άλλο. Αυτά λοιπόν. Τελείωσα. Αρκετά τα είπαμε. Αυτό που σας λέω είναι δεν τίποτα άλλο παρά μόνο αυτό που σας λέω εγώ. Προσευχή και προσοχή. Προσευχή Μήπως και σε προσοχή. τεμεράκι είπατε. Εντάξει. Γέροντα, προσοχή και προσευχή. Ναι. Προσευχή και προσοχή. Προσευχή και προσοχή. Προπολεύεται η προσευχή. Το αίτημα. Προσοχή να μην πέσουμε σε τα... Προσευχή. Προσευχή, θα κάνουμε προσευχή. Ναι, προσευχή. Να μας βοηθάει ο Θεός. Προσοχή. Βέβαια, άμα προσευχούμε θα προσέχουμε. Θα πιστεύουμε τον Θεό. Στο Θεό. Γέροντα, κι άλλες φορές τον έχετε δει τον Άγιο Νεκτάριο καθημερινά, δεν βλέπετε? Να μην πω περισσότερα, γιατί πολλά είπα Σας και ευχαριστώ. κουράστηκα, αλλά αυτά τα δύο λογάκια αρκούνε, γιατί τρέπουμε τώρα και εδώ και... Σκαμβάλισα και τον πάτερ με το ιστορικό μου, της υγείας μου, τον πατέρα εδώ πέρα πράγμα. Ω Παναγία, μα δεν είμαι κρυωμένος μαζί με ντούζα ευλογημένη. Ευγνωμονούμε. Ευχαριστούμε. Πάρουμε την ευχούλα σας. Τι είναι αυτό. Από το άλλο. Να αντέξουμε. Σας κούρασα, Ευχαριστούμε δεν έχω και ασπιρίνα σας δώσω, να τα μπω πώς το λένε. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ, Γέροντα. Πάρα πολύ χάρηκα που ήρθατε. Εγώ απόψε πήρα τη μεγαλύτερη ευλογία
Και αύριο να ανέβω στον ουρανό, είμαι ευχαριστημένος που ήρθατε εδώ και θα ξέρω με μνημονεύετε, πάτερ μου. Όταν βουλεύτηκε τον Άγιο Ανδρέα, στον πατέρα Εφραίμ και μας συμμετέχει και λέει και κάτι, αυτά που με κατηγορείτε, λέω, Παναγία μου, χαρά, εγώ χαρά, καμαρώνω, και έχω μεγάλα πράγματα, μου στέλνω από εκεί πέρα, τα Παναγία μου. Λοιπόν, μόνο εγώ έχω την ευχή σας, τι άλλο θέλω. Τι άλλο θέλω, γέροντά μου, τίποτα άλλο. Λοιπόν, τα είπαμε τα... Ευχαριστούμε μεγάλα.